θεσμός της οικογένειας έχει εξελιχθεί σημαντικά. Τι εννοώ? Ήδη τα χωριά μεταξύ τους έχουν ενωθεί μέσω των γάμων. Νύφες από τα διπλανά χωριά, γαμπροί από τα παραδιπλανά. Τράπηκα που ήμουν Νέα Δημοκρατία. Σε αυτό όμως πρέπει να πω ότι οι προηγούμενες δημοτικές αρχές δεν έπεισαν ότι γνωρίζουν το πώς να αξιοποιήσουν τις δημοτικές εκτάσεις. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποιο δείγμα για το πώς αξιοποιούνται όλα αυτά τα στρέμματα τα οποία αποτελούν δημοτική περιουσία, και γι' αυτό είναι μέσα από τις πρώτες προτεραιότητες του συνδυασμού μας. Τράπηκα που ήμουν Νέα Δημοκρατία και προσωπικά εγώ που εκπροσωπώ την παράταξη Ολύμπια Γη, κάποια λάθη αυτή τη στιγμή έγιναν καθαρά από καλή πρόθεση. Τράπηκα που ήμουν Νέα Δημοκρατία. Η ερώτηση ήταν πάρα πολύ γενική όσον αφορά το έργο του λιτοχώρου. Αν μπορούσε λίγο να την αποσαφηνίσει, δεν έχω τρόπο να απαντήσω. Αν γνωρίζω το έργο του λιτοχώρου, θα μπορούσε να μου πει κάτι πιο συγκεκριμένο ο κύριος Τσιφοδήμος. Μήπως επιστρέψουμε την ερώτηση και την κάνει πιο συγκεκριμένη. Στη μάνα σου το πες. Δεν προβλέπετε τέτοια διαδικασία. Ναι, γνωρίζω ότι έχουν γίνει παρεμβάσεις στα οδικά δίκτυα τα οποία πηγαίνουν προς τις ακτές του λιτοχώρου Πλάκα και Γρίτσα. Γνωρίζω ότι έχει γίνει ο δρόμος που οδηγεί στο μοναστήρι του Αγίου Διονυσίου. Έχουν γίνει, το παλιό μοναστήρι, έχουν γίνει, γνωρίζω και άλλα έργα για το βιολογικό που ανέφερε πριν, το οποίο το παρακολουθούσα. Έχει γίνει... Χάρη! Τι γίνεται στο Αιγαίο? Της πουτάνας. Σε γενικές γραμμές η ερώτηση ήταν πάρα πολύ γενική, δεν ήταν εξειδικευμένη. Τουλάχιστον να πω ότι επειδή είναι θαύμα το ότι είναι ισοσκελισμένος ο ισολογισμός, και σε αυτό βλέπετε για το αυτονόητο πρέπει να δώσουμε συγχαρητήρια στον κύριο Τσιφοδήμο, γιατί όλοι οι δήμοι είναι καταχρεωμένοι. Οι παρακολουθήσεις είναι απλά μαθηματικά αυτά, βγάζουν και αυτά 11, 8, 8, 8. Τυχαίο? Δεν νομίζω. Τράπηκα που ήμουν Νέα Δημοκρατία.